Και από το μαγιάκ. Μαγιά, λίγο την πιτηρίδα, την πιτηρίδα. Όπα, βούλος. Εδώ. Εκεί που έχει να γεμίσει... Φλόκια. Σύρες. Α, φίλε. Σήμα. Εντάξει. Ωραία. Όχι. Νομίζω ότι πάμε να ρωτήσουμε. Κώστα, δεν έχεις να πεις. Τώρα τίποτα. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία. Α, βασικά άμα θες μπορείτε και από το σπίτι μου μια βόλτα. Θα ξεκινήσω την εργασία μου το Σαββατοκύριακο. Θα περάσω από Snow Island, Aspen και Stores Halls. Τι θες να ευχαριστήσεις? Κοίτα, θέλω να ευχαριστήσω γενικά τον Δημήτρη που μου έδωσε τη σκούπα για να... Και την ευκαιρία παράλληλα να ανοίξεις νέους ορίζοντες σε την καριέρα σου, έτσι. Ναι, γιατί παλιά στο επάγγελμά μου καθαρίζαμε μόνο με σκούπα με τρίχες. Τώρα με την ηλεκτρική σκούπα μπορείς να κάνεις παπάδες, φίλε. Φίλε. Ευχαριστούμε πολύ, Μιχάλη. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω τη σκούπα μας. Ένα χειροκρότημα για τη σκούπα. Χορηγός. Χορηγός Sainsbury's. Sainsbury's, οκ, ναι. Ναι. Θα ξανάρθω. Δρυμύτερος. Τελειώσαμε εδώ, εννοείται. Ναι. Για τα πιάτα τι έχεις να πεις. Τα πιάτα. Για κάνε zoom στα πιάτα. Όχι, πρέπει και τα πιάτα, ρε. Ένα πιάτο έχω να πλύνω ακόμα. Εσύ Κώστα δεν έχεις να πεις για το ένα πιάτο που έχει να πλύνει. Νομίζω ότι πρέπει να πληθεί. Πρέπει να πληθεί λοιπόν. Λοιπόν, να ευχαριστήσω πολύ εσάς πάνω Ναι, απ' όλα. τον παραγωγό μας, τον Κωνσταντίνο. Ναι, να είστε καλά, παιδιά. Εσάς. Να είστε καλά. Ναι, Εσάς ναι. που ήσασταν Και δεν μαζί έχω μας κάνει απόψε. upload στο Το YouTube κοινό μου ακόμα. εμένα. Εσένα που ήσασταν μαζί μας. Ναι. Ναι. Και τη Λίλη που σηκώθηκε και έφυγε χωρίς να... Βοηθήσει. Βοηθήσει, Ναι. Μπράβο και στη Λίλη. Μπράβο, Λίλη. Ναι, δεν μπορώ να χειροκροτήσω. Καλά να είναι εκεί που είναι. Ναι. Καλά να είναι εκεί Στο που άσπρο. είναι. Ναι, Μήπως θες να κλείσεις με ένα σάκι? με ένα σάκι. Ναι, και Άμα θες να κλείσεις, ξέρω εγώ. Να κλείσουμε με ένα σάκι που θα είναι το κερασάκι στην τούρτα. Αυτό δεν. Αστιάτορας ο κύριος, αστιάτορας, ναι. Πάμε. Ναι, θέλεις μουσική μήπως. Και σε θέλω. Έσπισε ο Σάκης. Έχεις.